Τον Φούρ, η μεταβίβαση για τον Ντούμπια που βάζει μπάλα μπροστά. Πάει να απειλήσει, Καρμιώτης θα το κάνει και έχουμε την πρώτη καλή ευκαιρία. Βαλπουενά εκτελεί, περνάει μπάλα, βάζει στα δίκτυα. Δικαιώνει τη φήμη του και ο Απόλλωνας ανοίγει το σκορ στο 12ο λεπτό. Ματιέ Βαλπουενά, πρώτο του γκολ στο Κυπριακό Πρωτάθλημα. Πρώτο του γκολ με τη φανέλα του Απόλλωνα. Με έναν τρόπο που θεωρώ ότι σε αρκετές περιπτώσεις στο φετινό πρωτάθλημα μπορεί ο Απόλλωνας, μπορεί για τον Απόλλωνα καλύτερα να εξελιχθεί ως ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Δείτε εδώ τα χτυπήματα φάουλ λοιπόν από τον Βαλπουενά. 1-0. Μπάλα δεν έχει βγει. Παλιά στην περιοχή. Να η πρώτη προσπάθεια που πάει να βγει εκεί. Μετά από τον γκολ του Απόλλωνα είναι η πρώτη αντίδραση αυτή. Ο Σουκ κατέβασε για τον Ντούμπια. Το λάθος του Ντούμπια. Και το μακρινό σουτ που αναγκάζει. Το σουτ έγινε από τον Κωστάκε που αναγκάζει τον Ανέστη να διώξει σε κόρνερ. Του Κίλι για τον Φουρ. Η κόντρα ευνοεί τον Κρημέντσικ. Ο Απόλλωνας έχει ξανά ευκαιρία να απειλήσει. Και νέο μακρινό σουτ από τον Κωστάκε. Μία ακόμη φορά η ίδια κατάληξη, ωστόσο σε πολύ λίγες περιπτώσεις το σημερινό παιχνίδι έχει βρει ανοιχτούς χώρους. Πέρετς, καλή προσποίηση, παλιά ευκαιρία, το σώζει ο Ανέστη και πάλι δεν επιτρέπει στον Κωστάκε και πάλι να σκοράρει. Ο Ντούμπια κρατάει, θα πρέπει να βρει στήριγμα ή την τελική του επιλογή. Παντελή δοκιμάζει από μακριά, η μπάλα έξω, πολύ καλή ευκαιρία για την Καρμιώτισσα. Να λοιπόν με τη συμπλήρωση 45 λεπτών, Λουκίλη, Σουκαλάς, Παντελή. Θέλει η Καρμιώτισσα σε αυτά τα τελευταία στάδια του πρώτου μηχρόνου να απειλήσει, το κάνει τώρα και δοκάρει. Δείτε, Παντελή τον βλέπει, του μεταβιβάζει και έλεγχο μπάλας. Στην ουσία είναι η ίδια εικόνα με το πρώτο μήχρονο. Έτσι εξελίχθηκε στη μεγαλύτερη του διάρκεια. Ντούμπια τώρα το μακρινό σουτ. Ασταθής απόκρουση και δεύτερη σωτήρια όμως επέμβαση από τον Λέβεμπεργκ στο πλασέ του Ρώση. Εδώ σε σχέση με το πρώτο. Τεκιέ. Προσποίηση κεφαλιά από τον Κρημέντσικ. Τεκιέ. Πέρετς, ο Απόλλωνας αρχίζει να ξαναπαίρνει κατοχή, πρωτοβουλία, Βαλπουενά, Κοβάσεβιτς, ξανά για Βαλπουενά. Κωστάκε που κερδίζει από τη λάθος τοποθέτηση, το λάθος υπολογισμό εκεί του Κοβάσεβιτς. Δικινή, καλή κίνηση και πάσα στον Πέρετς, ευκαιρία. Η μπάλα πάει στον Απτουραχίμη από απόκρουση, από διώξιμο. Απτουραχίμη δεν θα τελειώσει την φάση. Θα βγει από το μαρκάρισμα. Απτουραχίμη, Δικινή. Ξανά για Απτουραχίμη που είναι στην περιοχή για να απειλήσει ακόμη μια φορά, το κάνει. Ο Ανέστη θα πει όχι. Εκτελέστηκε στην περιοχή η πρώτη κεφαλιά από τον Ταρίκουα, δεν μπόρεσε να φύγει μπάλα και πολύ μεγάλη ευκαιρία. Ο Ταρίκουα προωθείται χωρίς πίεση. Πάσα για Δικινή που γυρίζει. Δικινή, δεν θα τελειώσει ούτε αυτό σωστά τη φάση. Τρίτο λεπτό καθυστέρηση στο στάδιο Αλφαμέγα. Ευκαιρία. Ο Λέβεμπεργκ θα σώσει. Πολύ μεγάλη φάση.